Θα δούμε τώρα κάποιες μεθόδους που μπορούμε να εξοικονομήσουμε ενέργεια στα δύο πρώτα επίπεδα, σε αυτά τα επίπεδα δηλαδή που θα ασχοληθούμε με τις αρχιτεκτονικές του διαδικτύου των πραγμάτων, της συλλογής και της μετάδοσης των δεδομένων. Να πούμε καταρχήν ότι ένας αισθητήρας μπορεί να λειτουργεί είτε με μπαταρίες του εμπορίου, για παράδειγμα ΑΑ μπαταρίες, μπορεί να λειτουργεί με απευθεία σύνδεση στο δίκτυο του ρεύματος ή μπορεί να λειτουργεί με επαναφορτιζόμενες μπαταρίες λιθίου, οι οποίες όπως για παράδειγμα είναι μέσα εδώ στη φορητή συσκευή μια τέτοια μπαταρία, η οποία φορτίζεται με κάποια βάση φόρτισης, η οποία συνδέεται με ένα USB στο ρεύμα. Ο κάθε αισθητήρας λοιπόν τροφοδοτείται ανάλογα με τις ανάγκες της λειτουργίας του. Δεν είναι τυχαίο δηλαδή ότι ο αισθητήρας θερμοκρασίας λειτουργεί με κοινές μπαταρίες του εμπορίου, γιατί όπως θα δούμε και στη συνέχεια αντέχει πολύ περισσότερο χρόνο με τις μπαταρίες αυτές. Σε επίπεδο λοιπόν συλλογής δεδομένων, ένας τρόπος να μειώσουμε την κατανάλωση ενός αισθητήρα είναι να τον θέτουμε εκτός λειτουργίας, σε κατάσταση ύπνου, που όπως συνήθως λέγεται, όταν ο αισθητήρας αυτός δεν απαιτείται να στείλει δεδομένα. Ένα τέτοιο παράδειγμα είναι ο αισθητήρας θερμοκρασίας υγρασίας. Έναν τέτοιο αισθητήρα μπορεί να μην τον έχουμε συνέχεια ανοιχτό, να μην θέλουμε δηλαδή να μετράει κάθε δευτερόλεπτο την υγρασία και τη θερμοκρασία ενός χώρου, αλλά μπορεί να μας αρκεί να μετράει τις μετρήσεις αυτές κάθε μισή ώρα, κάθε 20 λεπτά, κάθε μία ώρα και να στέλνει τα δεδομένα. Στην περίπτωση λοιπόν αυτή, προγραμματίζουμε τον αισθητήρα ώστε να ξυπνάει, να μετράει, να στέλνει τα δεδομένα που διαβάζει και στη συνέχεια να πέφτει σε κατάσταση ύπνου μέχρι το επόμενο χρονικό όριο που του έχουμε θέσει, να ξυπνήσει πάλι και να στείλει ξανά δεδομένα. Με τον τρόπο αυτό, τέτοιοι αισθητήρες μπορεί να κρατήσουν χρόνια. Και αυτός είναι και ο λόγος, όπως είδαμε πριν, ότι τέτοιοι αισθητήρες τροφοδοτούνται με κοινές μπαταρίες του εμπορίου, που ο χρήστης καλείται να τις αλλάξει κάθε 3, 4 και παραπάνω χρόνια. Ένας αισθητήρας καπνού όμως, μέτρησης καπνού, δεν μπορεί να πέφτει σε κατάσταση ύπνου. Πρέπει να είναι συνέχεια ανοιχτός. Οπότε στην περίπτωση τέτοιων αισθητήρων δεν μπορούμε να εξοικονομήσουμε ενέργεια θέτοντάς τον σε κατάσταση ύπνου και συνήθως τροφοδοτούνται με ρεύμα. Ο λόγος είναι ότι έχουν φυσικά υψηλότερη κατανάλωση εφόσον είναι σε διαρκή λειτουργία. Ένας δεύτερος τρόπος να εξοικονομήσουμε ενέργεια σε επίπεδο συλλογής των δεδομένων είναι να επεξεργαζόμαστε στον αισθητήρα τα δεδομένα αυτά πριν τα στείλουμε, έτσι ώστε να μην χρειάζεται να στέλνουμε τα δεδομένα τα 8 χρονικά διαστήματα, αλλά να τα στέλνουμε όταν χρειάζεται. Για παράδειγμα, σε ένα ρολόι που το έχουμε δώσει σε έναν εποφελούμενο και θέλουμε να δούμε αν θα έχει κάποια πτώση ή κάποιο επιληπτικό σοκ, μπορούμε να βάλουμε τον αλγόριθμο που εντοπίζει το συγκεκριμένο event, το συγκεκριμένο πρόβλημα πάνω στη συσκευή και τότε μόνο όταν εντοπιστεί το πρόβλημα αυτό να στείλει δεδομένα, να ειδοποιήσει δηλαδή ότι κάτι τέτοιο συμβαίνει. Και επιπλέον, κάτι τελευταίο, ότι όταν μεταδίδουμε τα δεδομένα αυτά, μπορούμε να τα συμπιέσουμε ώστε να απαιτείται λιγότερος χρόνος να αποσταλούν τα δεδομένα αυτά, οπότε να καταναλώνεται και λιγότερη ενέργεια στη συσκευή. Να περάσουμε τώρα στο επίπεδο της μεταφοράς της πληροφορίας. Έχοντας λοιπόν ο αισθητήρας συλλέξει την πληροφορία, πρέπει να τη μεταφέρει. Εκεί υπάρχουν διάφορα πρωτόκολλα. Αυτά που αναφέραμε και σε προηγούμενα βίντεο στην ενότητα αυτή. Υπάρχει το Wi-Fi, το Bluetooth, το Zigbee, το 4G που είναι για κινητά και κάποια άλλα παρόμοια με αυτά πρωτόκολλα επικοινωνίας. Κάποια είναι μεγαλύτερης εμβέλειας, κάποια μικρότερης κλπ. Αυτά τα διαφορετικά πρωτόκολλα έχουν διαφορετική κατανάλωση. Απαιτούν διαφορετική κατανάλωση. Το Wi-Fi, όπως είπαμε και σε προηγούμενο βίντεο, απαιτεί μεγαλύτερη κατανάλωση ενέργειας, απαιτεί περισσότερους πόρους. Το Zigbee, για παράδειγμα, είναι πολύ πιο ελαφρύ. Το πρωτόκολλο το 4G, που είναι μέσω δικτύου κινητής τηλεφωνίας, απαιτεί και αυτό ιδιαίτερο
ιδιαίτερο φόρτο, ιδιαίτερη ενέργεια. Βέβαια χρησιμοποιείται σε περιπτώσεις που είναι οι αισθητήρες σε εξωτερικούς χώρους, δεν έχουν πρόσβαση σε κάποιο δίκτυο και συνήθως στέλνουν τα δεδομένα ανά αραιά χρονικά διαστήματα. Έχει σημασία λοιπόν το να ξέρουμε ένας αισθητήρας ποιο πρωτόκολλο χρησιμοποιεί, ώστε να καταλάβουμε με μια πρώτη εκτίμηση το πόσο ενέργεια απαιτεί αυτός ο αισθητήρας κατά τη λειτουργία του. Μπορούμε φυσικά να το καταλάβουμε, όπως είπαμε, και από τον τρόπο τροφοδότησής του. Αν είναι με ρεύμα, το μυαλό μας πρέπει να πάει ότι ο αισθητήρας αυτός απαιτεί ιδιαίτερη ενέργεια. Αν είναι με απλές μπαταρίες του εμπορίου, θα πρέπει να σκεφτούμε αμέσως ότι ο αισθητήρας αυτός κατά πάσα πιθανότητα θα διαρκεί πολλούς μήνες ή και χρόνια.